Γεια σας αγαπητοί φίλοι και φίλες. Σας καλωσορίζω στην απόψινή 376η εκπομπή με το κλειδί της ιστορίας, την οποία παρακολουθείτε χάρη στην ευγενική χορηγία του Blue Sky. Την περασμένη Τρίτη δεν κατέστη δυνατόν, μια μικρή ίωση με κράτησε εκτός των διάβλων. Συνέβησαν αρκετά, πολλά ενδιαφέροντα, ανατράπηκαν κάποια πράγματα τα οποία θεωρούσαμε περίπου ως αμετακίνητα, αλλά δεν βλέπετε τα πάντα ρί στον χώρο της γεωπολιτικής και φυσικά στις διεθνείς σχέσεις, που είναι ένα άναρχο περιβάλλον. Φίλοι και φίλες, παρακολουθήσαμε την κατάρρευση, την κυριολεκτικώς κατάρρευση της περιοχής, της δυνάμεως που φύλατε την περιοχή ανατολικώς του Εφράτου, η οποία ανήκε στην Κουρδο-Αραβική Συμμαχία. Εδώ, όπως βλέπετε το χέρι μου, είναι η περιοχή που κάποτε ήλεγχαν οι Κουρδοάραβες και κάποια τμήματα δυτικότερα του Εφράτου. Όλη λοιπόν αυτή η περιοχή έχει πλέον μειωθεί κατά πολύ. Με το μοβ χρώμα βλέπετε τις περιοχές που πλέον ελέγχουν οι Κούρδοι. Εδώ είναι η περιοχή στο Κομπάνι και εδώ είναι η περιοχή της Χασάκα, όπου πλέον ακόμα και στο οχυρό αυτό των Κούρδων έχουν διεισδύσει κυβερνητικές δυνάμεις με στόχο να ελέγξουν τα σύνορα με το Ιράκ. Αυτός λοιπόν εδώ ο χώρος είναι ένας χώρος ο οποίος ουσιαστικώς από το 2012, σχεδόν 13 χρόνια, είχε συγκροτηθεί αυτό που οι Κούρδοι θεωρούσαν ως Ροζάβα, και είναι ακόμα ως Ροζάβα, μία περιοχή η οποία ήταν εκτός του ελέγχου της κυβερνήσεως του καθεστώτος που έλεγχε τη Δαμασκό. Μετά την επίσης ξαφνική, αλλά όχι αναιτιολόγητη, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, κατάρρευση του καθεστώτος του Άσαντ, και αναφέρομαι στους SDF, στην Κουρδο-Αραβική Συμμαχία, ήταν πλέον προφανές ότι η καμπάνα των μελλοντικών γεγονότων θα χτύπαγε και στην περιοχή αυτή. Μόνο που η άποψη την οποία είχε διαμορφώσει η συντριπτική πλειοψηφία των αναλυτών σχετιζόταν με το γεγονός ότι κατά πρώτον η Κουρδο-Αραβική Συμμαχία ήταν άρρηκτος, δεύτερον οι Ηνωμένες Πολιτείες θα παρήχαν μέχρι τέλους ουσιαστική στρατιωτική υποστήριξη σε κάθε απειλή εναντίον τους, τρίτον υπήρξε η προειδοποίηση προς την Τουρκία να μην τολμήσουν, όπως και έγινε, να εισβάλλουν στην βόρειο-ανατολική Συρία. Τέταρτον, υπήρχε η προσπάθεια της ενσωματώσεως των SDF στον κύριο Συριακό στρατό. Ουσιαστικά ο Συριακός στρατός που μιλάμε δεν είναι ο Συριακός στρατός που είχε ο Άσαντ, είναι ό,τι έχει απομείνει, μία ενισχυμένη δύναμη χωροφυλακής, δηλαδή στρατοχωροφυλακής, με πεπαλαιωμένα οχήματα, με ημιφορτηγά, με κάποια τουρκικά μέσα, τα οποία εναντί αδράς αμοιβής οι Τούρκοι πολλούν στο καθεστώτος της Δαμασκό, το οποίο καθεστώς της Δαμασκό χρωστά στις Ηνωμένες Πολιτείες και στην Τουρκία την ύπαρξή του Τζολάν, δηλαδή του Αλτσάρα, και την συνέχιση της καταστάσεως, διαδόχου καταστάσεως μετά τον Άσαντ, και επίσης η Κουρδο-Αραβική Συμμαχία θα ήταν μια δύναμη εκείνη η οποία σταδιακώς θα πίεζε υπέρ της ομοσπονδιοποιήσεως της Συρίας. Τι συνέβη από όλα αυτά? Καταρχήν, δεν θα πρέπει να εκπλησόμαστε για αυτού τους είδους τις εξελίξεις. Ακούστηκαν εκφράσεις έντονα συναισθηματικά φορτισμένες, πούλησαν οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρώπη τους Κούρδους. Ουσιαστικά έχουμε να κάνουμε με μία αλλαγή των συμφερόντων. Υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος είναι κλειδί τόσο για τους Κούρδους όσο και για τους Τούρκους, αλλά και για τους Άραβες και τους Ιρανούς της περιοχής. Είναι ο Τόμ Μπάρακ, ο πρέσβης των ΗΠΑ στην Άγκυρα και ο ειδικός απεσταλμένος για τη Συρία του Προέδρου Τραμπ. Ο Τόμ Μπάρακ είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά δεν έχει, όπως τα λέγαμε σήμερα, δεν έχει άντερα. Δεν είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θα στεναχωρηθεί αν θα γίνουν σφαγές, βαρβαρισμοί, ακρότητες, ακόμα και γενοκτονία στην περιοχή. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει διατυπώσει ένα όραμα
Ένα όραμα το οποίο το βλέπει με την έννοια του αυτοκρατορικού επιτετραμένου. Έχω χαρακτηρίσει πολλάκι στον πρόεδρο Τραμπ ως άξεστο Ρωμαίο ύπατο. Με την μόνη διαφορά, ύπατο στην περιοχή είναι ο Μπάρακ και ο Τραμπ είναι ο αυτοκράτορ. Imperium Romanum. Αυτή λοιπόν η δύναμη, η σχεδόν ομή, τι σχεδόν, ομή, ομοτάτη θα έλεγα, είναι μια δύναμη η οποία στηρίζεται σε ένα όραμα, σε ένα σχεδιασμό. Ακόμα προσπαθούμε να αποκρυπτογραφήσουμε λεπτομέρειες αυτού του σχεδιασμού. Ο Μπάρακ έχει μιλήσει ως προφήτης ότι θα δείτε το Ισραήλ και η Τουρκία να συνεργάζονται από την Κασπία μέχρι την Ερυθρά, τη Μεσόγειο και τον Αραβικό κόλπο. Εν πάση περιπτώσει, αυτοί οι αφορισμοί γεωγραφικοί, οι οποίοι μπορεί να έχουν ουσία, έχουν όμως σίγουρα σχεδιασμούς διαμορφώσεως, προϋποθέτουν μία ριζική αλλαγή μέσα στις κοινωνικές δομές των ομόρων προς την Τουρκία κρατών. Η βασική στόχευση είναι η ειρήνευση της Μέσης Ανατολής μέσω ουσιαστικώς εξαφανίσεως των πρόξι, δηλαδή των πλήρ εξουσίων δυνάμεων, όπως ήταν η Χαμάς, όπως ήταν η Χεσμολάχ, όπως είναι η Χούθη, και την αντικατάστασή τους από τους πληρεξούσιους πρόξι κράτη, κρατικές οντότητες. Και μία κατεξοχήν πληρεξούσια πρόξι κρατική οντότητα που διαμορφώθηκε για αυτόν τον σκοπό είναι η Συρία. Η Δαμασκός, η οποία είναι ένα τρομοκρατικό καθεστώς το οποίο έχει βάλει ένα κουστούμι και έχει γίνει αποδεκτό από τη διεθνή κοινότητα προκειμένου ακριβώς να λειτουργήσει σε αυτό το νέο ρόλο, ζητούσε μετεπιτάσεως τη βοηθεία των Τούρκων. Ο υποβολέας ήταν σαφώς Τούρκος, την πλήρη κατάληψη των περιοχών και των έλεγχων που μέχρι πρότενος έλεγχε η Κούρδο-Αραβική Συμμαχία. Όπως όμως βλέπετε, οι πραγματικές κουρδικές περιοχές, εκεί δηλαδή που πλειοψηφεί το κουρδικό στοιχείο, είναι πέριξ στο Κουμπανί και στην περιοχή της Χασάκα. Βέβαια, κουρδικές περιοχές και κοινότητες υπάρχουν και σε αυτόν εδώ την περιοχή, όπου την έχει καταλάβει ο ελεύθερος Συριακός στρατός στη υποστήριξη της Τουρκίας και δυτικότερα μέχρι το Αφρίν. Περιοχές οι οποίοι οι Κούρδοι έχουν υποστεί γενοκτονία. Με την πλήρη και σύμφωνη γνώμη της Τουρκίας. Η οποία Τουρκία σήμερα προσπαθεί να περάσει την εποχή Τουρκία χωρίς τρομοκρατία, δηλαδή να φτάσουν έως και του σημείου της αλλαγής του συντάγματός τους και οι θεμελιώδεις πλέον κρατικές εθνικές οντότητες να είναι οι Τούρκοι και οι Κούρδοι μαζί. Πόσο τώρα αυτό συνάδει με τις πράξεις κατά του κουρδικού πληθυσμού, τις οποίες δικαιολογούν, ψευδοδικαιολογούν ότι το κάνουν με στόχο τους αγωνιστές του ΠΚΚ, που έχει χαρακτηριστεί τρομοκρατική οργάνωση, αλλά και από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Το SDF, που είναι το YPG, κωδικοποιημένες ορολογίες και ονομασίες, προσπαθούσαν σε όλο αυτό το διάστημα να μπορέσουν να ισορροπήσουν μεταξύ δύο, θα έλεγα, αντικρουωμένων ρευμάτων. Δύο βάρκες που δεν έπλαιναν στο ίδιο ρεύμα, με την ίδια ταχύτητα. Μερικές φορές το ένα ερχόταν σε αντίθεση με το άλλο. Το κλειδί είναι το ΠΚΚ. Το ΠΚΚ είχε δημιουργήσει εκείνες τις βάσεις και κυρίως τους δεσμούς εξουσίας και ευθύνης μαζί για τους Κούρδους της περιοχής και ουσιαστικώς ήταν εκείνη η δύναμη η οποία έδινε στους Κούρδους τη δυνατότητα, αν θέλετε, την ψευδαίσθηση να νομίζουν, όπως απεδείχθη εκ των υστέρων, πάντα μιλάμε έτσι, ότι ό,τι και να γίνει στην περιοχή δεν πρόκειται να τους πειράξει κανείς. Άλλωστε, σχεδόν 13 έτη έλεγχαν αυτές τις περιοχές. Τι θα εμπόδιζε τις αλλαγές? Οι αλλαγές επήλθαν μόλις ανέλαβε ο πρόεδρος Τραμπ. Ο πρόεδρος Τραμπ έδειξε πλέον σαφές ότι εμείς, σαν Ηνωμένες Πολιτείες, θα μειώσουμε στο ελάχιστο δυνατόν το ενδιαφέρον μας. Άλλοι θα πρέπει να αναλάβουν την περιοχή και ο στόχος θα πρέπει να είναι εις. Δηλαδή, ας τελειώνουμε με τους πρόξι, όπως και γένετο, επωφελία πάντοτε του Ισραήλ, και ο μεγάλος στόχος είναι μετά το Λίβανο, τη Συρία, το Ιράκ και εν τέλει το Ιράν, στο οποίο θα αναφερθούμε στη συνέχεια. Φίλοι και φίλες,
Στις 17 Ιανουαρίου του 26, στα Άρβιλα, Ερμπίλ, στο ελεύθερο Κουρδιστάν, τη συνιστόσα του Ιρακινού κράτους, ο Μπαρζανί, ο ηγέτης των Κούρδων, μαζί με τον Αμπντί, των Κούρδων της Ροζάβα, συναντήθηκαν με τον Μπάρακ. Εκεί λοιπόν τους τέθηκε ένα δίλημμα κατά την αμερικανική προσφυλή έκφραση «take it or leave it». Ένα σχέδιο εντολή το οποίο δεν δικαιολογούσαν τίποτε άλλο. Η αλήθεια είναι ότι οι Κούρδοι είχαν αρνηθεί για πολύ μεγάλο διάστημα την ενσωμάτωσή τους στο συριακό γίγνεσθε, πολιτικο-στρατιωτικό γίγνεσθε. Και έτσι οι Αμερικανοί, κινητοποιώντας τον Σάρα και όχι τους Τούρκους εμφανώς, αφανώς έχουν δράσει οι Οθωμανικές λεγεώνες, το τονίζω αυτό, πήραν με το μέρος τους τη μεγαλύτερη στρατιωτικοπολιτική συνιστόσα και δημογραφική, γεωγραφική της περιοχής, που ήταν οι Άραβες φύλαρχοι. Φύλαρχος σημαίνει όχι δήμαρχος με την ομάδα του, όπως ακριβώς το ξέρετε. Φύλαρχος. Οι φύλαρχες, οι φύλαρχοι αυτοί, είναι και φίλοι του πλούτου, της δόξης και των ανταλλαγμάτων. Με πολλούς και διαφόρους τρόπους επίστησαν ότι η εποχή όπου πλέον είχαν ως στόχο την εξάλειψη του ISIS παρήλθε, ίσως και σε αυτό το σημείο να ευθύνονται και λίγο οι Κούρδοι που δεν κατέστησαν όσο έπρεπε σταφές στη νέα διακυβέρνηση την αναγκαιότητα της υπάρξεως του ρόλου τους και όλα τα σχετικά, με τελικό αποτέλεσμα να στασιάσουν σε εισαγωγικά, εδώ είναι η προδοσία, οι πρώην φίλοι και σύμμαχοι, Κούρδοι και Άραβες, ουσιαστικά διαχωρίστησαν. Οι Άραβες πήγανε με τους ομοεθνείς τους Σουνίτες. Είναι γνωστοί ότι συνεργάζονται πλέον με ένα τρομοκρατικό καθεστώς, η HTS, η οποία ενδύθη τα πολιτικά ενδύματα, και ο Τζολάγιν έγινε Αλσάρα, ούτως ώστε να αλλάξει η προβολή του καθεστώτος προς τα έξω και μια τρομοκρατική οργάνωση που εδώ είναι το οξύμορο, τζιχαντιστική από τη φύση της, κλήθηκε να κάνει τι? Να ελέγξει τις περιοχές και τις φυλακές και να χτυπήσει τους τζιχαντιστές οι οποίοι ομπνίουν στο χαλιφάτο. Λεπτές ισορροπίες και διαφορές, αλλά αυτό που πρέπει να μας μείνει είναι ότι οι Αμερικανοί έχουν φτιάξει όχι μια Χεσμπολά, όχι μια Χαμάς, έχουν φτιάξει μια Συρία πρόξη. Πρόξη Συρία. Κράτος. Αυτοί λοιπόν, κατά τη διάρκεια λοιπόν της συναντήσεως, τους ετέθη το ερώτημα, κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει απέναντί σας στο Ιράκ η οργάνωση, η Χασντ αλ-Σααμπί. Τι είναι η Χασντ αλ-Σααμπί? Είναι οι λεγόμενες σιητικές πολιτοφυλακές. Οι Άραβες είναι διαιρεμένοι σε Σουνίτες και Σιήτες. Οι Πέρσες, που δεν είναι Άραβες, στη συντριπτική τους πλειοψηφία είναι Σιήτες. Οι Άραβες, οι Σιήτες των Ιρανών, οι Σιήτες Ιρανοί, ελέγχουν ένα μεγάλο τμήμα του Ιράκ, τουλάχιστον από τον νότο και κάτω, όπως επίσης τους Χούθι και άλλες περιοχές μεγάλες τέτοιου είδους μειονότητες στον Περσικό ή αν θέλετε Αραβικό κόλπο. Περσικός κόλπος καλύτερα, άλλωστε αυτός είναι και ο ιστορικός του ρόλος. Η στόχευση των Αμερικάνων ήταν πολλαπλή. Πρώτα απ' όλα ήθελε με αυτόν τον τρόπο να πει στους Κούρδους ότι θα συνεχίσετε να πολεμάτε, αυτή φορά όμως κατά των Ιρακινών. Έπρεπε οι Κούρδοι του Βορείου Ιράκ, Μπαρζανί, μαζί με τους Κούρδους της Ροζάβα, του Αμπντί, να έρθουν σε μια συνεννόηση στρατηγική, γεωστρατηγική, με στόχο το νέο μέτωπο που θα ανοίξει στο Ιράκ. Θυμάστε, σας είχα πει σε εκπομπή πέρυσι, όταν τελειώσαμε το Λίβανο, είναι η σειρά της Συρίας, όπως και έγινε, ακολουθεί το Ιράκ και στη συνέχεια έχουμε να κάνουμε με το Ιράν. Φίλες και φίλοι, ο Χένρι Κίσινγκερ στο βιβλίο του «Διπλωματία» αναφέρεται στην εποχή των αυτοκρατοριών και στο πώς στη σύγχρονη περίοδο μπορούν να επανέλθουν με εισαγωγικά πάντοτε οι αυτοκρατορίες. Σίγουρα έχουμε νέο αυτοκράτορα. Είναι ο Ντόναλντ Τραμπ. Η Αμερική ήδη εξελίσσεται σε μια
αυτοκρατορική υπερδομή, η οποία θέλει να άρχει και να ταξινομεί στο ημισφαίριό της και επίσης να μπορεί να ταξινομεί και όχι να άρχει σε άλλες επιλεγμένες περιοχές, τις οποίες ανήκουν κατά τις διεθνείς σχέσεις και όπως θέλουμε να ερμηνεύουμε μέχρι σήμερα, γιατί ακόμα πιστεύουμε ότι ο παλαιός κόσμος δίνει την ίστατη μάχη για να διατηρήσει τα τελευταία του προγεφυρώματα, όχι προπύργια, αυτά έχουν πέσει προπολού, και μέσα από αυτή τη μεταξέλιξη θα έχουμε κάποιες πολύ ενδιαφέρουσες γεωγραφικές αλλαγές. Τονίζω ότι η Τουρκία, η οποία έχει προσδιορίσει το Ισραήλ ως τον υπαριθμόν ένα εχθρό, το Ισραήλ παρεπιπτόντως δεν της έχει κάνει τη χάρη να πει ναι και για μένα η Τουρκία είναι ο υπαριθμόν ένας εχθρός, οπότε πλέον τα πράγματα θα προς τα εκεί βέβαια κινούμαστε και ας λέει τον Μπάρακ ότι θα δείτε το Ισραήλ και την Τουρκία να συνεργάζονται. Αυτή η Τουρκία όπως είναι, με αυτό το Ισραήλ όπως είναι, δεν έχουν και πολλά περιθώρια. Δεν ξέρω τι θα γίνει έτος το 2026, αν θα έχουμε μια εσωτερική μεταπολίτευση με έξοδο του Ερντογάν από τον θόκο της προεδρίας της Δημοκρατίας, με πολλούς και διαφόρους τρόπους, ή την εξουδετερώση του Νετανιάχου από την Ισραηλινή πολιτική σκηνή. Σε κάθε περίπτωση όμως πρέπει να είμαστε έτοιμοι για πολύ μεγάλα ταρακουνήματα. Οι γεωπολιτικοί σεισμοί, οι οποίοι εκπορεύονται από τη σύγκρουση των τεκτονικών γεωπολιτικών πλακών των διαφόρων καθεστώτων και των τάσεων στην περιοχή της ευρυτέρας Μέσης Ανατολής, σίγουρα επηρεάζουν και την Κύπρο αλλά και την Ελλάδα. Κάθε τι που συμβαίνει εκεί σαφώς και μας αφορά. Δεν μας αφορά αμέσως, μας αφορά εμέσως, αλλά στο γεωπολιτικό χρόνο που τα πάντα συστέλλονται ή διαστέλλονται ανάλογα με την ανάγκη του δυναμισμού και ζούμε σε εποχή ρήξεων, οι εξελίξεις μπορεί να μας φέρουν πολύ γρήγορα και πολύ εύκολα στο επίκεντρο των εξελίξεων. Πάμε στην επομένη εικόνα, κύριε σκηνοθέτη. Εδώ βλέπετε μια πολύ ωραία εικόνα, έναν χάρτη, ο οποίος μας δείχνει τις ομάδες κρούσεως αεροπλανοφόρου και τα συναφά πλοία των εκστρατευτικής δυνάμεως των πεζών αυτών. Μια τεράστια αρμάδα η οποία έχει αναπτυχθεί. Έχουμε την ομάδα του αεροπλανοφόρου Αβραάμ Λίνκον. Έχουμε επίσης συνοδά σκάφη. Έχουμε αντιτροπηλικά κλάσο Άρλαϊ-Μπέργκ. Έχουμε πλοία αμφιβίων επιχειρήσεων και υπάρχει ένας τεράστιος αριθμός αεροσκαφών και διαθεσίμων όπλων. Θυμάμαι μια ωραία φράση σε ελληνική ταινία με τους Φουρτουνάτσιδες και τους Ροντάκηδες που έλεγε τόσα χρόνια το χωριό σφάζεται στο κουβεντιαστό. Βέβαια, θα πρέπει να σας πω ότι και εδώ το διεθνές δίκαιο έχει πάει διακοπές. Ούτε πόλεμος προκηρύχθηκε μεταξύ Ισραήλ και Ιράν, όταν αντάλλασαν πλήγματα, όταν το Ισραήλ χτυπούσε τις ιρανικές εγκαταστάσεις, όταν το Ιράν ανταπέδιδε με βαλιστικούς πυράβλους. Κατά τα άλλα, εμείς λέμε για το διεθνές δίκαιο και πρέπει σαφώς να το αναφέρουμε και όπως έχω πει κατ' επανάληψη, στρατιωτική ισχύς με διεθνές δίκαιο είναι έτσι μια γροθιά, δύο γροθιές μαζί. Και είναι ένα πάρα πολύ ισχυρό επιχείρημα αποτροπής για αυτούς οι οποίοι ερμηνεύουν και το ένα κατά το άλλο κατά τον Θουκυδίδιο τρόπο. Εμείς είμαστε οι πρώτοι διδάξοντες. Αναφέρομαι λοιπόν στο γεγονός ότι λέμε το Ιράν το χτυπάμε, σήμερα το χτυπάμε, αύριο το χτυπάμε, μεθαύριο το χτυπάμε. Κάτι πρέπει να γίνει. Να κάνω μια ανακεφαλαίωση. Αυτή τη στιγμή η κατάσταση στο Ιράν βρίσκεται σε ύφεση. Αυτή τη στιγμή έχουν όλοι καταλάβει ότι αν ο τακτικός Ιρανικός στρατός, το έχω επαναλάβει και σε παλαιότερα εκπομπή, δεν ταχθεί με το μέρος της αντιπολιτεύσεως, μόνον ο τακτικός Ιρανικός στρατός έχει ελπίδες να αντιμετωπίσει τους φρουρούς επαναστάσεως, οι οποίοι πέστησαν σοβαρότατες απώλειες πέρσι κατά τη διάρκεια των βομβαρδισμών από τις ΗΠΑ και το Ισραήλ, εντούτοις όμως συνεχίζουν να παραμένουν οι πλέον υπολογίσιμος δύναμης. Και μπορεί ο Παχλεβί
να βγαίνει και να καλεί τον κόσμο σε εξέγερση, μπορεί οι ακτιβιστές να βγαίνουν στους δρόμους και να εξολοθρεύονται ως άπιστοι, ως βακτήρια από τους φρουρούς επαναστάσεως και τις δυνάμεις ασφαλείας. Όμως, το πρόβλημα του Ιράν των 85-88 εκατομμυρίων δεν επιλύεται μόνον με αυτόν τον τρόπο. Και θα πει κάποιος, συγγνώμη, τότε γιατί υπάρχει αυτή η όλη η συγκέντρωση πολεμικών. Πράγματι, αν μη τι άλλο, έχουν μεταφερθεί διυπηρατικά βομβαρδιστικά. Το Ντιέγκο Γκαρσία είναι σε οργασμό, εδώ κάπου στο νότιο Ινδικό ωκεανό. Αεροσκάφη εναέριου εφοδιασμού, ελικόπτερα ειδικών επιχειρήσεων. Αυτά γίνονται τις τελευταίες εβδομάδες και δείχνουν ενδείκτες προειδοποίησης ότι κάτι σοβαρό θα συμβεί. Μία λοιπόν περίπτωση είναι να δούμε επανάληψη των πληγμάτων κατά του Ιράν, το οποίο όμως θα φέρει ως αποτέλεσμα τα ανταποδοτικά εκδικητικά πυρά, τα οποία σε αυτή την περίπτωση μπορεί να συμπεριλάβουν και τις χώρες του κόλπου. Γιατί το Ιράν, αν νιώσει ότι απειλείται τόσο πολύ, εδώ θα πάμε στην εβραϊκή λογική του Σαμψόν, αποθανέτω η ψυχή μου μετά των άλλων φίλων. Βέβαια, αυτή την λογική την έχει επιλέξει για τα πυρηνικά του, το Ισραήλ. Είναι ένας αλληγορικός τρόπος ότι κάποιος δεν έχει να χάσει κάτι, έχει χάσει ό,τι μπορεί, οπότε θα πάρω όσο πιο πολλούς μπορούν μαζί μου. Υπάρχει όμως και ένας άλλος πολύ ενδιαφέρον λόγος για τη συσσόρευση αυτών των δυνάμεων. Σας είπα προηγουμένως ότι η πρόταση που έγινε προς τους Κούρδους και η οποία ακόμα είναι σε εξέλιξη είναι να συμμετάσχουν στην εκαθάριση των σιητικών πολιτοφυλακών του Ιράκ. Το Ιράκ μέχρι πρότινος δεν είχε κυβέρνηση. Όσον ούπο η κυβέρνησή του θα σχηματιστεί με την συμμετοχή των Σιητών. Πρακτικά η Τεχεράνη θα έχει βάλει γερά τα πόδια μέσα στη Βαγδάτη, στο Ιράκ. Αυτό δεν μπορεί να αποτραπεί. Γιατί ξέρετε, πρέπει να υπάρχει και μια ταχύτητα αναφορικώς με τις εξελίξεις. Άρα είναι πάρα πολύ πιθανόν αυτός ο στόλος να λειτουργήσει υπέρ μιας στρατιωτικής, αεροναυτικής και χερσαίας και αεροναυτικής με στόχο τις σιητικές πολιτοφυλακές και να λειτουργήσει ως αποτρεπτικός παράγων κατά του Ιράν, το οποίο αν παρέμβει θα χτυπηθεί αμιλίκτος. Αλλά όχι ως πρώτος, αλλά ως δεύτερος στόχος. Το Ιράν μπορούσε να έχει πυρηνικά. Μπορούσε να αγοράσει από τη Βόρειο Κορέα. Δεν θα τους έδιναν οι Βορειοκορεάτες? Βεβαίως. Αλλά αυτό όμως θα οδηγούσε στην αυτόματη πυρηνικοποίηση της Σαουδικής Αραβίας και της Τουρκίας. Κάτι που εμείς και το Ισραήλ και οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν το εφέλουν. Το Ιράν εν κατακλείδη είναι πάρα πολύ χρήσιμο για την Τουρκία. Γιατί κρατάει τους Κούρδους, τα δεκάδες εκατομμυρία των Κούρδων της περιοχής κάτω. Στη Σαουδική Αραβία, γιατί λειτουργεί ως φόβητρο για τις μοναρχίες του κόλπου. Από τα Εμιράτα, που τελευταία υπάρχουν διαφοροποίηση συμφερόντων, μέχρι και το Κατάρ και την Ιορδανία. Αυτό να μην το ξεχνούμε. Για πάρα πολλούς το Ιράν είναι ένα αναγκαίο κακό. Και ως τέτοιο οι μοναρχίες του κόλπου, κυρίως στο Ριάντ, θεωρούν ότι μπορούν να βρουν με ένα μόντους βιβέντη συνεργασίας μέχρι ότου που κερδιθεί χρόνο σε αμφότερες πλευρές και λύσουν τις διαφορές τους με διαφορετικό τρόπο. Σε κάθε περίπτωση το Ιράν ελέγχει ένα κρίσιμο κομμάτι του IMEC, του διαδρόμου το οποίο θα είναι ο νέος δρόμος του μεταξιού, μεταφοράς αγαθών από την Ινδία προς την Αραβική Χερσόνησο και από εκεί και ύστερα προς το Ισραήλ και προς την Ευρώπη, μεταξύ αυτών των διόδων και του ελληνικού διαδρόμου. Άρα λοιπόν, όπως αντιλαμβάνεστε, βρισκόμαστε πάλι ενώπιον στρατιωτικών επιλογών που θα διευκολύνουν εμπορικές λύσεις στο μέλλον. Είναι μια κατάσταση η οποία από την αυγή της ανθρωπότητος εμφανίζεται, μετασχηματίζεται, πολλές φορές αλλάζει και μορφή και πραγματικά είναι σαν ένα θέατρο του παραλόγου, καθόλου παράλογο, γιατί το θέατρο έχει και θεατές που πληρώνουν αντίτιμο και σενάριο. Σε αυτό το σημείο, και το έχουμε διδάξει φυσικά εμείς, σε αυτό το σημείο θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και θα επανέλθουμε αμέσως μετά με πολλά και ενδιαφέροντα. Επανήλθαμε. Έχει κυτρινήσει ο χάρτης.
Ευρασία, μαζί με τμήματα της Αφρικής, παγκόσμιες θεωρίες γεωπολιτικές, Σερ Χάλφορντ Μάκιντερ, Νίκολας Σπάικμαν, ό,τι μπορεί να φανταστεί ο ανθρώπινος πολιτισμός από την εποχή του γεωγράφου του Στράβωνος. Τον βάζω λοιπόν, ενώ υπάρχουν και νωρίτερα γεωγράφοι, πάντα Έλληνες, μέχρι και τώρα όλα έδειχναν τι εμπορικούς διαδρόμους, λιμένες, κεντρικά σημεία, περάσματα, τα λεγόμενα choke points κατά τον αγγλοσαξονικό κόσμο. Όταν λοιπόν η Κίνα αποφάσισε να ασχοληθεί με τα πεπρωμένα της, επηρεάζοντας τις τύχες του πλανήτη, ασκώντας μια ενεργή πολιτική, γιατί η Κίνα είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό κράτος. Είναι ένα κράτος με αρχαία σοφία. Μπορεί να είναι νεοκομμουνιστική, αλλά η σοφία η οποία υποκρύπτεται σε όλες αυτές τις σχεδιάσεις είναι πάρα πολύ σοβαρή και σημαντική για να αγνοηθεί. Παρατηρήστε πως ο πρόεδρος Σι πραγματοποίησε εκαθαρίσει το στράτευμα. Όλη η ηγεσία του στρατεύματος, του λαϊκού στρατού, ναυτικού αεροπορίας, χάθηκε σχεδόν, γιατί διαπιστώθηκε ότι δεν συνεμορφούνται προς τα δεδομένα και στις εντολές. Η Κίνα δεν είναι από τις δυνάμεις εκείνες οι οποίες θα πέσουν αμαχητοί. Η Κίνα ξέρει πάρα πολύ καλά τα όρια της, ξέρει επίσης να περιμένει. Μην το ξεχνούμε. Εμείς εδώ βιαζόμαστε πάρα πολύ, σήμερα εξοπλιζόμαστε, αύριο κάνουμε πόλεμο, μεθαύριο καφέ στην Αγία Σοφία, πάμε την επόμενη μέρα να πιούμε στο Θιβέτ. Καλά, υπερβολές. Στον πραγματικό κόσμο μπορούμε να αστειευόμαστε μερικές φορές, αλλά στον πραγματικό κόσμο, του πραγματικού κόσμου, απαιτείται σχεδίασης και μελέτη των παραμέτρων. Μελέτη των επιλογών, σχεδιασμός. Το 2018, λοιπόν, στο πλαίσιο αυτού που σας ανέφερα προηγουμένως, η Κίνα δημοσίευσε στο πλαίσιο της Λευκής Βίβλου το One Belt, One Road, μια ζώνη, ένας δρόμος, την αρκτική του διάσταση. Ο περίφημος πολικός δρόμος του μεταξιού. Ξέρετε ποιος είναι? Είναι αυτό που βλέπετε από εδώ να ξεκινά, να περνάει μεταξύ των στενών του Βεριγγίου Πορθμού. Εδώ υπάρχει και ο μικρός και ο μεγάλος Διομήδης, πολύ ενδιαφέρουσα περίπτωση αυτή, με τεράστιες ώρες, διαφορές ώρας σε μερικά μέτρα. Και διαμέσου του αρκτικού κύκλου φτάνουμε στην πηγή του πλούτου, που είναι τι? Οι πλούσιες χώρες της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, ο πυρήνας της Δύσεως. Αυτός ο πολικός δρόμος του μεταξιού θα μείωνε και μειώνει το δρόμο που απαιτείται μέσω της νοτίου διαδρομής από 40-50 μέρες σε μόλις 18 με 20. Οικονομίες κλίμακος. Αλλά προσέξτε τι σας είπα προηγουμένως. Σας είπα και τα choke points. Τα σημεία ελέγχου, λοιπόν. Μερικά από τα πιο σημαντικά είναι εδώ τα στενά Σιγκαπούρη, στα στενά Μαλάκα, όπως λέγεται. Μάλιστα. Μάλιστα υπήρχε παλαιότερα και Μάρκα, το οποίο επειδή στην ελληνική είχε άλλη έννοια, το είχαν ελαφρώς διαμορφώσει. Βλέπετε λοιπόν ότι η πορεία των κινέζικων αγαθών διέρχεται μέσα από τα πιο σοβαρά choke points που είναι τα στενά Μπαμπελ Μαντέπ, η στενά του Άντεν, τα στενά του Σουέζ, για να φτάσουμε πλέον στον Πειραιά που είναι η κεφαλή δράκου, όπως την είχε παρομοιάσει ο τότε πρέσβης των ΗΠΑ, Τζέφρι Πάιατ. Τι γίνεται λοιπόν? Στόχος λοιπόν της Κίνας είναι, εφόσον έχει έλθει εις γάμουν γεωπολιτική κοινωνία με την Ρωσία, να χρησιμοποιηθεί το μοναδικό πέρασμα, το οποίο πραγματικά έχει εδώ μια κρίση choke point στα στενά του Βεριγγίου Πορθμού, αλλά όλη αυτή η διαδρομή κινείται σε ασφαλή συμμαχικά ύδατα. Και κάτι άλλο. Ο χάρτης που βλέπετε είναι μερκατορικός. Δηλαδή έχουμε πάρει την σφαίρα, την έχουμε διαπλατείνει, την έχουμε κάνει παραλληλόγραμμη και την έχουμε αποτυπώσει. Δηλαδή η Ρωσία δεν έχει αυτή την έκταση, είναι πολύ πιο μικρή. Ξέρετε, μερικές φορές φανταζόμαστε διάφορα πράγματα. Η Γροιλανδία δεν είναι τόσο μεγάλη, είναι πολύ μικρή και χωράει μέσα στην Αρκτική. Γενικώς, σε αυτούς τους χάρτες, αυτή εδώ η ζώνη που την χάνει να είμαστε κι εμείς είναι η πιο ακριβής. Η εγκύτερα δηλαδή στην πραγματικότητα. Αυτό όμως σας το είπα για να καταλάβετε αυτό που θα πούμε στη συνέχεια. Για πάμε, κύριε σκηνοθέτα. Να η συνέχεια. Βρήκα μια χιουμοριστική φωτογραφία
Δανία είναι Λέγκο. Τα Λέγκο λοιπόν προστατεύουν τη Γροιλανδία. Κοιτάξτε κάτι. Από το 1951 υπάρχει μια συνθήκη μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Γροιλανδίας, όπου πρακτικά τότε ο πρόεδρος Τρούμαν είχε ζητήσει από τη Δανία 46 να αγοράσουν τη Γροιλανδία. Ο Τραμπ δεν είναι ο καινούριος που θέλει να αγοράσει τη Γροιλανδία. Ο πρόεδρος Χάρι Τρούμαν ήταν προγενέστερος. Γενικότερα οι Αμερικανοί έχουν αυτή την τάση, έτσι αγόρασαν τη Λουιζιάννα, τη μισή δηλαδή αμοιβαία, τη μισή σχεδόν οι ΗΠΑ, έτσι αγόρασαν την Αλάσκα από τους Ρώσους. Έχουν αυτή την πολιτική, πώς θα θες να πάρω το νησί. Και εν πάση περιπτώσει, ήμασταν και στις αρχές του ψυχρού πολέμου. Η Δανία είπε όχι, όμως με τη συμφωνία του, τη συνθήκη του 1951, δίδεται απεριόριστη πρόσβαση στις Ηνωμένες Πολιτείες να εγκαταστήσουν ό,τι μορφής και ποσότητας και ποιότητας οπλικά συστήματα ήθελαν. Βάσεις σε προηγούμενη εκπομπή είχα αποτυπώσει και τις βάσεις που διατηρούσαν οι Ηνωμένες Πολιτείες στη Γροιλανδία. Όμως εδώ βορείως της Γροιλανδίας είναι ένα κομμάτι εκείνου του βορείου αρκτικού διαδρόμου, του αρκτικού δρόμου του μεταξιού, που μέσω της Γροιλανδίας, είτε έχει αμερικανική σημαία είτε όχι, θα επιδιωχθεί ο έλεγχος, με τη μόνη διαφορά ότι όλη αυτή η διαδρομή είναι πιο μεμακρυσμένη από ότι μεταξύ τα στενά του Βεριγγίου Πορθμού. Και το λέω αυτό διότι σε αυτή τη νέα εποχή την οποία ζούμε και τη βιώνουμε με αυτόν τον ομό τρόπο που ο αυτοκράτορ Ντόναλντ Τραμπ και η τοπική του ύπατη, με τον άξεστο τρόπο, τον αρχαίο, το ρωμαϊκό, έτσι, της δημοκρατίας τον τρόπο, όχι πολλό δε μάλλον της αυτοκρατορίας, της δημοκρατίας ήταν πιο άξεστοι οι Ρωμαίοι, μας δείχνουν ότι είμαστε πλέον σε μια εποχή ουσιαστικής ρήξεως. Ρήξεως με το παρόν αλλά και με το παρελθόν. Δημοσιεύθηκαν στα νέα δύο εξαιρετικά άρθρα από δύο πολύ σημαντικούς και εξαιρέτους στρατηγικούς νόες της ελληνικής διανοήσεως. Ο καθηγητής Αρβανιτόπουλος αναφέρθηκε σε ένα άρθρο του Άντων που κατά τη διάρκεια της πρώτης προεδρίας του Ντόναλντ Τραμπ το 2016, πριν έρθουν δηλαδή, παρομοίασε την προεδρία Τραμπ και έπεισε τους ρεπουμπλικανούς με το επιχείρημα της πτήσεως 93. Η πτήση 93 ήταν μια πτήση της οποίας οι επιβάτες εξεγέρθηκαν και ουσιαστικώς κατέλαβαν το πιλωτήριο, μην μπορώντας όμως να σώσουν το αεροσκάφος, απέτρεψαν επίθεση σε κάποιον πολύ σημαντικό στόχο, πιθανόν το Καπιτόλιο, το Κογκρέσο, ποιος ξέρει. Το αεροσκάφος στην Ετρίβη ουδής επεδίωσε. Μέσα από αυτή την αλληγορία λοιπόν, η εποχή Τραμπ θα οδηγούσε σε μια ρήξη, σε μια σύγκρουση, σε μια καταστροφή, αλλά μέσα από αυτά τα συντρίμμια θα αναδυόταν ένα νέο αμερικανικό εθνικό πνεύμα. Ένα πνεύμα το οποίο θα ήταν αμερικανικός εθνικισμός και μαρκαντιλισμός μαζί. Όλα αυτά τα βλέπουμε να συμβαίνουν. Το άρθρο ήταν κατατοπιστικότατο, μόνο που η πρώτη περίοδος Τραμπ δεν είχε προετοιμάσει τον κόσμο για το τι θα επέφερε η Δευτέρα. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο, ο καθηγητής Θανάσης Πλατιάς, σε ένα άλλο άρθρο, στο ίδιο φύλλο της εφημερίδας, μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα τοποθέτηση απόψεων, αναφέρθηκε στο Zeitenwende του Γερμανού καγκελαρίου Σόλτς, που σημαίνει αλλαγή εποχής. Αυτή η αλλαγή εποχής όμως ήταν ένα άρθρο το οποίο γράφτηκε τον Φεβρουάριο του 2022. Σας λέει τίποτα? Θυμάστε τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία? 4 χρόνια θα συμπληρώσουμε σε μερικές ημέρες, έτσι. Και αυτή η αλλαγή λέει ότι ήρθε. Και ορθώς ο Πλατιάς αναφέρει και λέει ότι ναι, είδαμε ίσως την αυγή αυτής της καταστάσεως, θα προσέθετα εγώ. Η ουσιαστική αλλαγή εποχής επήλθε τώρα. Αυτό το οποίο είδαμε να λαμβάνει η χώρα το 2022, πριν δηλαδή ο Τραμπ αναλάβει την εξουσία, είναι εκείνο που πυροδότησε κατά την προσωπική μου εκτίμηση όλες αυτές τις τάσεις διαφυγής από την ασφιχτική σφαίρα κανόνων του παρελθόντος. Ο Τραμπ δεν θέλει να παίζει με κανόνες, θέλει να παίζει με τους δικούς του κανόνες. Θέλει ο ήχος της φωνής να είναι τόσο έντονος όσο εκείνος επιλέγει. Δεν τον ενδιαφέρει τι θα πράξει ο αντίπαλός του, ο συνεργάτης του. Όλοι είναι κάτω από το αυτοκρατορικό τραπέζι.
Δεν υπάρχει ισότης. Πρέπει να σας πω ότι αυτό το πνεύμα του υπάτου της Ρώμης το είδαν και το διαπίστωσαν, ξέρετε ποιοι, οι Τούρκοι. Ο Μπάρακ λοιπόν, ο πρέσβης, συγκάλεσε μια σύσκεψη με την ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων της Τουρκίας και του διπλωματικού σώματος του Υπουργείου Εξωτερικών. Κάθισε μόνος του σε ένα ωραίο, σε μια αυτοκρατορικό κάθισμα, σε έναν καναπέ για δύο και ήταν μόνος του και είχε τους άλλους απέναντι. Σαν να τους έλεγε, θύμισε λίγο την τουρκική έκδοση της φωτογραφίας η οποία ελήφθη στο Λευκό Οίκο, στο Οβάλ Γραφείο, με τον Αμερικανό πρόεδρο παρόντα και τους Ευρωπαίους ηγέτες να τον ακολουθούν σαν μαθητές σε μια διάλεξη ή λαμβάνοντας μαθήματα από τον μέτρ και μάστορα της ισχύως. Αυτή λοιπόν η εποχή μας δίνει την εντύπωση ότι επιστρέφουμε στις ζώνες επιρροές. Και μάλιστα με πάρα πολύ ωραίο και θα έλεγα προφητικό λόγο ο καθηγητής Πλατιάς αναφέρεται, και ο κύριος Αλβανιτόπουλος εννοείται με το χώρο το δικό του, στην δημιουργία μιας νέας καταστάσεως, όπου το δόγμα Μονρόε μαζί με το δόγμα του Ρούσβελτ, μαζί με το δόγμα Τραμπ, έχουν δημιουργήσει όχι απλά συνθήκες αρνήσεως, μη παρεμβατισμού, μην ασχολείστε εσείς οι ξένοι με το ημισφαίριό μου, αλλά έχει πάει ένα βήμα πολύ πιο κάτω και αυτό είναι το πολύ ενδιαφέρον. Όχι μόνο δεν θα παρεμβαίνετε, αλλά εγώ διατηρώ ως αυτοκρατορία τη δυνατότητα, το δικαίωμα, την πειθό και την ισχύ να παρεμβαίνω, να προστατεύω όπως εγώ εννοώ κάθε τι που συμβαίνει σε όλο το δυτικό ημισφαίριο. Και ξέρετε, αν αρχίζουμε και τραβάμε το δυτικό ημισφαίριο και φύγουμε από την Κεντρική και τη Λατινική Αμερική, μπορούμε εύκολα να πάμε στον Ειρηνικό ωκεανό, να συμπεριλάβουμε και την Αυστραλία με τη Νέα Ζηλανδία, να συμπεριλάβουμε ακόμα και τις Φιλιππίνες, παλαιό αμερικανικό έδαφος. Ποιος μας λέει ότι αύριο μεθαύριο οι Αμερικανοί δεν θα θυμηθούν όλες εκείνες τις παλαιές τους κτήσεις, να πάμε πίσω, να θυμηθούν τις νίκες από τον Αμερικανο-Ισπανικό πόλεμο, πώς δηλαδή επεκτάθηκαν μέχρι τον Γκουάμ και από εκεί και ύστερα τις νικηφόρες σελίδες στον Γκουανταλκανάλ. Μπορεί αυτά να ακούγονται λίγο υπερβολικά, αλλά όταν διαπιστώνεις ότι πρέπει να δράσεις μόνος σου, γιατί εσύ το βλέπεις έτσι, και ουσιαστικά να αναγκάσεις τους συμμάχους σου να παραμερίζουν και να σου αποδίδουν όλο το δυνατόν και περισσότερο χώρο για να κερδίσουν χρόνο, γιατί εδώ πέρα έχουμε να κάνουμε μια διτή διάσταση. Υπάρχει ο στρατηγικός ανταγωνισμός με την Κίνα και με τη Ρωσία. Σαφώς και οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν θα δώσουν έδαφος στην Κίνα και στη Ρωσία, όπως προσωπική μου εκτίμηση υπάρχει η άποψη. Οι Ηνωμένες Πολιτείες θεωρούν και την Κίνα και τη Ρωσία ως ανθρώπους, ως κράτη τα οποία είναι κάτω από τον αυτοκράτορα. Ξέρετε, τέτοιου είδους πρακτικές υπήρχαν και στο Βυζάντιο και στις ανατολικές αυτοκρατορίες, όπου ο αυτοκράτορ είχε μια τάξη και στη συνέχεια οι λοιποί ηγεμόνες τον ακολουθούσαν. Πράγματι βρισκόμαστε στην εποχή των αυτοκρατοριών, της μιας αυτοκρατορίας, της αμερικανικής, η οποία βλέπει με μεγάλη δυσπιστία τον πολυπολικό κόσμο να αναδύεται και προσπαθεί να βρει τρόπους τόσο ώστε με το δικό τους σύστημα να τους πείσει ότι εγώ είμαι ικανός και έχω τα μέσα να επιβάλλω αυτό που θεωρώ ως αυτοκρατορικό ζωτικό Lebensraum χώρο. Γιατί και περί αυτού ομιλούμε. Εσείς τον έχετε? Σας έδωσα ένα παράδειγμα το τι πράττω στη Βενεζουέλα. Πώς έπραξα στο Ιράν. Θα δείτε κι άλλα. Αυτά περιμένουμε να δούμε. Και θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Γιατί ζούμε σε ενδιαφέροντες καιρούς. Και δεν είναι ωραίο να ζούμε σε τέτοιους καιρούς. Αλλά έτσι είναι. Πάμε στην επόμενη εικόνα. Ωραίο αυτό με τα Lego. Αυτό που βλέπετε δίπλα μου είναι το προϊόν τεχνητής νοημοσύνης. Διάβαζα λοιπόν για τις προσπάθειες της Τουρκίας, η οποία θέλει όχι απλώς να άρξει, αλλά και να ταξινομήσει στην περιοχή της. Θέλει να διαμορφώσει το γεωπολιτικό χώρο. Θέλει να είναι μια αυτοκρατορία κάτω από την αυτοκρατορία. Λυπούμεθα όμως που οι Τούρκοι έχουν τέτοιες ονειρόξεις, γιατί περί αυτών πρόκειται. Διότι η αυτοκρατορία είναι μόνο μία.
και επειδή το ίνδαλμα του Τραμπ είναι η Ρώμη, μία είναι η Ρώμη, μία είναι η αρχή, ένα είναι το Ιμπέριουμ. Φίσκους και Ιμπέριουμ μαζί. Η Τουρκία θέλει να μοιάζει, αλλά η αυτοκρατορία ποτέ δεν θα δυσαναγνωρίσει το δικαίωμα να βλέπει τον εαυτό της, έστω και ως μια θολή αντανάκλασή της. Παρ' όλα αυτά ξοδεύουν συνεχώς και υπερβαίνουν τα εσκαμμένα και δίνουν όσα μπορούν για να δείξουν σε όλο τον κόσμο, ιδίως στο μουσουλμανικό, ότι είναι οι πρώτοι και πρέπει να παραμείνουν πρώτοι, γιατί είναι η αυτοκρατορία που έρχεται. Μια αυτοκρατορία η οποία ξοδεύει με πληθωρισμό 13 έως 23%. Πέρσι είχαν φτάσει το 35%. Με τη σημερινή ισοτιμία της τουρκικής λίρας 43,40. Πάμε για τα 50. Και τα 100 κοντά είναι, μην νομίζετε. Πολύ γρήγορα θα καλυφθεί αυτή η απόσταση. Με μια κεντρική τράπεζα που δανείζει 38% στοιχεία Δεκεμβρίου του 2025. Και παρόλα αυτά πιέζουν τον κόσμο τους, γιατί η αμυντική βιομηχανία, η πολεμική βιομηχανία της Τουρκίας χρειάζεται ρευστό. Και με νέες εισφορές και φόρους θέλουν να πάρουν κάπου 2,3 δισεκατομμύρια δολάρια από την τουρκική κοινωνία, με στόχο να συνεχίσουν να ενισχύουν αυτό το οποίο για να μπορεί να εξελιχθεί θα χρειαστεί συνεχώς χώρο. Κάποια στιγμή οι παραγγελίες οι οποίες έχουν πάρει, οι οποίες είναι συγκεκριμένες και μικρές, θα εξαντληθούν. Γιατί η γεωπολιτική της αξία της Τουρκίας θα μεταβληθεί και είναι πάντοτε σε συνάρτηση και με το Ιράν. Γι' αυτό και οι Τούρκοι θέλουν το Ιράν να παραμείνει ως έχει. Και ή δυνατόν, επειδή το Ιράν τους είχε προειδοποιήσει τον Ερντογάν και τους δικούς του για το πραξικόπημα του 2016, οι σχέσεις τους να μην διαταραχθούν. Θυμίζω ότι πριν από μερικές εβδομάδες, η τουρκική αντιπροσωπεία στρατιωτικών είχε πάει στο Ιράν και συζήτησαν διάφορα θέματα και διάφορες ιδέες. Αυτά όμως θα τα πούμε και σε άλλη εκπομπή. Αυτό λοιπόν έφερε στο νου την ιστορία του Τζουχά. Ο Τζουχάς λοιπόν είναι μια λαϊκή φυσιογνωμία. Εμείς έχουμε τον Καραγκιόζη, ας πούμε, έτσι. Δεν τον λέω ότι είναι Καραγκιόζης, ο οποίος κάποια στιγμή εμφανίστηκε. Είναι ιστορίες του Χότζα, έτσι, και του Τζουχά. Εμφανίστηκε στην αγορά πάνωπλος. Και το κοίταξε ο κόσμος και λέει: αυτός είναι γυμνός, δε παιδιά, δεν έχει παπούτσια να βάλει. Ξυπόλυτος κυκλοφορεί. Βρωμάν τα χνότα του, δεν έχει ψωμί να φάει. Και τον ρωτούν: ρε Τζουχά, τι είναι αυτό που κάνεις? Γιατί είσαι πάνωπλος ενώ δεν έχεις να φας και να ντυθείς? Και απάντησε η λαϊκή σοφία της Ανατολίας: για να υπερασπιστώ και να μην μου πάρουν το ψωμί που δεν έχω. Μάλιστα. Δεν υπάρχει πιο χαρακτηριστική εικόνα της Τουρκίας σήμερα από τον Τζουχά. Κάνουν τα πάντα, μην τους πάρει κάποιος το ψωμί που δεν έχουν. Και αυτή η εικόνα, βλέπετε τους Τούρκους οι οποίοι έρχονται στα νησιά μας και μπαίνουν και αγοράζουν. Φεύγουν και αγοράζουν από ελληνικά σούπερ μάρκετ προϊόντα τα οποία στην Τουρκία είναι πολύ πιο ακριβά και δεν μπορούν να τα αποκτήσουν. Και όσοι έχουν τη δυνατότητα, ειδικότερα στους πληθυσμούς που κατοικούν στη Δυτική Μικρά Ασία και στη Θράκη, κάνουν ό,τι μπορούν για να μπορέσουν να διατηρήσουν ένα ανεκτό επίπεδο ζωής. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχει ο Ταγίπ Ερντογάν και όσοι θα τον διαδεχθούν ως ο νούπου, γιατί η διαδοχή του Ερντογάν έχει εξελιχθεί σε μια διαδρομή όπου θα δούμε να συγκρούονται πολλοί παράμετροι. Και αν αυτό συμβεί με τον Μπάρακ, την εποχή του Μπάρακ δηλαδή, ως πρέσβεος, τότε θα εκπλαγούν δυσάρεστα οι φίλοι μας με ή χωρίς εισαγωγικά Τούρκοι. Αλλά αυτό θα το δούμε σε μια άλλη εκπομπή. Πάμε στην επόμενη εικόνα. Κράτησα για το τέλος έναν προσωπικό σχολιασμό με την ευκαιρία συμπληρώσεως σε λίγες μέρες 30 ετών από την κρίση των ημείων. Και επέλεξα αυτή την καταπληκτική φωτογραφία που δείχνει το θωρακισμένο καταδρομικό Γεώργιο Σαβέροφ, τον Κίμωνα, τη φρεγάτα τύπου FDI και την τριήρη Ολυμπιάς. Είναι, θα λέγαμε, τρία στάδια, προσέξτε κάτι,
από το τελευταίο μας χωρίζουν περίπου τουλάχιστον 2.500, τουλάχιστον και χρόνια ιστορίας. Από τον Αβέροφ μόλις 100 έτη και από τον Κίμωνα μόλις μερικές εβδομάδες. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι η κρίση των ημείων είναι μια κρίση η οποία όταν συνέβη οδήγησε την ελληνική πολιτική και στρατιωτική κοινωνία, τις ομάδες σκέψεων, αναλύσεων, της ελίτ της χώρας μας, σε όλα τα επίπεδα, και στο πολιτικό και στο στρατιωτικό και στο διπλωματικό, οφείλω να πω, και στο οικονομικό, να ξανασκεφθούν ότι πλέον η Τουρκία είχε ξεπεράσει την κόκκινη γραμμή, αμφισβήτησε εθνικό έδαφος, την κυριαρχία δηλαδή, το ζωτικό πυρήνα της κυριαρχίας μας, που είναι οι βραχονησίδες Σίμια, και με αυτόν τον τρόπο έπρεπε να ληφθούν κάποια μέτρα. Όλα αυτά τα μέτρα σχετίζονταν με την δυνατότητα να μπορούμε να διατηρήσουμε τον έλεγχο του Αιγαίου, αργότερα προσθέθηκε και η Ανατολική Μεσόγειος, αγοράζοντας οπλικά συστήματα σε ξηρά, θάλασσα, αέρα και υποβρυχίως, τα οποία θα δημιουργούσαν εκείνη τη δύναμη αποτροπής, δηλαδή θα έλεγε ο αντίπαλος, κοίταξε πόσα αεροσκάφη, τι τύπους, πλοία, άρματα κλπ. Θα έχει η Ελλάς. Άρα, εάν ξεκινήσω μία στρατιωτική επιχείρηση εναντίον της, αυτά τα οποία θα απολέσω θα είναι πολλά περισσότερα από τα οποία ενδεχομένως, πιθανολογουμένως, να κερδίσω. Αυτή είναι ο βασικός πυρήνας της αποτροπής. Και επειδή είμαστε μια χώρα η οποία είμαστε ναυτική και έπρεπε να έχουμε το ισχυρότερο πολεμικό ναυτικό της περιοχής, όχι το δεύτερο, την πρώτη καλύτερη αεροπορία της περιοχής, το πρώτο καλύτερο πολεμικό ναυτικό της περιοχής και ίσως τον ισχυρότερο στρατό σε επίπεδο ποιότητας οπλικών συστημάτων. Πάμπολες αναλύσεις για ποιος φταίει, τι έφταξε, γιατί τα δυτικά ήμια δεν εφυλάξησαν, γιατί δεν υπήρξε συμβούλιο κρίσεως, δεν υπήρξε δυνατότητα να αντιμετωπιστεί αυτή η κρίση και πώς εξελίχθηκε. Όμως για την πραγματική ταμπακέρα που είναι οι εξοπλισμοί έχουν λεχθεί όχι και τόσα όσο έπρεπε. Σήμερα, 30 χρόνια μετά τα ήμια, ο ελληνικός στρατός στερείται συγχρόνου τεθωρακισμένου οχήματος μάχης, τόμα. Σήμερα, 30 χρόνια μετά τα ήμια, συνεχίζουμε να μην έχουμε δορυσφόρους επισκοπήσεως, τους λεγόμενους κατασκοπευτικούς, με διακριτική ικανότητα να βλέπουμε τουλάχιστον 20 με 30 εκατοστά. Σήμερα, 30 χρόνια μετά τα ήμια, δεν έχουμε δώσει την ιδιαίτερη βαρύτητα που θα έπρεπε στον ηλεκτρονικό πόλεμο. Σε ξηρά, θάλασσα, αέρα. Σήμερα, 30 χρόνια μετά τα ήμια, δεν έχουμε αποκτήσει εκείνη την πολεμική βιομηχανία που θα μας δώσει τη δυνατότητα μαζικής παραγωγής οπλικών συστημάτων, εάν και όποτε οι φίλοι και σύμμαχοί μας διαπράξουν το μεγαλύτερο λάθος της συγχρόνους ιστορίας τους. Σήμερα, 30 χρόνια μετά τα ήμια, δεν έχουμε δώσει την απαραίτητη σημασία της εκπαιδεύσεως του προσωπικού μας σε συνθήκες μάχης. Σήμερα, 30 χρόνια μετά από τα ήμια, η ελληνική κοινωνία δεν έχει καταλάβει ότι τα ήμια δεν απέχουν 30 χρόνια, αλλά ίσως 30 δευτερόλεπτα. Και αυτό το οποίο συνέβη τότε μπορεί να επανελειφθεί πάλι σε χρόνο και σε τόπο που ενδεχομένως θα επιλέξει ο αντίπαλός μας. Το γεγονός ότι πριν από λίγες μέρες και με την ευκαιρία της συμπληρώσεως 30 ετών από τα ήμια, η Τουρκία προχώρησε στην διετή ναύτεξ, δηλαδή προανήγγειλε δέσμευση περιοχών για 2 ολόκληρα έτη στο Αιγαίο, είναι ένας προάγγελος ότι οι επακουμβήσεις είναι κάτι το οποίο σαφώς δίνουν το μήνυμά τους, αλλά η αδράνεια πιθανόν να δώσει εντελώς λάθος μήνυμα στον αντίπαλο. Κλείνοντας, θέλω να αποτίσω φόρο τιμής στους ήρωες, πεσόντες αξιωματικούς, εκείνη τη νύχτα των ημείων, με το ελικόπτερο του πολεμικού ναυτικού, Βλαχάκο,
Καραθανάση και Γιαλοψό. Αιωνία τους η μνήμη, και επειδή ακριβώς έπεσαν οι Περπατρίδος, 30 χρόνια μετά δεν έχουμε ούτε ένα χιλιοστό δικαίωμα να λέμε ότι δεν γνωρίζαμε, δεν ξέραμε, αμελήσαμε. Παραδύναμεν τολμητέ και παραγνώμην κινδυνευτέ και εν της δεινής ευέλπιδες. Σας ευχαριστώ.